αναπαραγία. Επίσης, η υγροβιότοπη είναι ένα θέμα που αρέσει πάρα πολύ στους εκπαιδευτικούς της Θεσσαλονίκης. Και αυτό γιατί η Θεσσαλονίκη έχει το πλεονέκτημα να έχει γύρω της πολλούς υγροβιότοπους, η Κορώνια και η Βόλγη, η Κορώνια δυστυχώς τελείωσε, του Δέλτα του Αξιού και του Αλιάκμονα, οι Αλικές Αγγελοπολίου και πάρα πολλά άλλα. Επίσης, είναι ένα θέμα, είναι το δάσος του Σεϊχσού, το δάσος του Χωριάτη, αλλά και το αστικό πράσινο, δηλαδή η φύση μέσα στην πόλη. Τι πράσινο υπάρχει μέσα στην πόλη, τι προβλήματα υπάρχουν γι' αυτό. Οι μαθητές του 53ου Δημοτικού Σχολείου Θεσσαλονίκης μεγάλωσαν και παίζουν δίπλα στα κάστρα του Ορταπηδιού και στα τείχη της πόλης. Για τον λόγο αυτό επέλεξαν το θέμα προστατεύοντας τα μνημεία της Βυζαντινής Θεσσαλονίκης. Να μην τα αγγίζουμε καθόλου και να είμαστε πολύ προσεκτικοί με αυτά τα μνημεία για να μην είναι για τις επόμενες γενιές όπως τα άφησαν και οι προγονείς μας. Ή και να μην βάφουμε με σπρέι και με όλα αυτά, γιατί μετά αυτό δεν γίνεται να καταστεί και θα μείνει έτσι. Και το μνημείο κατά κάποιο τρόπο μπορεί να καταστραφεί. Πήγαμε σε διάφορες εκκλησίες, πήγαμε σε κάστρα, είδαμε διάφορα πράγματα που δεν τα είχαμε φανταστεί. Είδαμε κάτι περιγραφές που έλεγαν πότε χτίστηκε κάθε κάστρο, ποιος το έφτιαξε. Μερικοί είναι πάνω και μερικοί είναι κάτω. Οι κάτω προσπαθούν να υπερισχύσουν, αλλά εμείς δεν μπορούμε. Δηλαδή να τα σέβεστε και να τα προστατεύετε και αυτή τη γνώση σας να τη μεταφέρετε και σε άλλους. Όχι μόνο σε μικρότερους σας, αλλά και σε μεγαλύτερους. Η περιβαλλοντική εκπαίδευση λειτουργεί εθελοντικά στα σχολεία της χώρας μας από το 1991. Σήμερα συνεχίζει να ευαισθητοποιεί τα παιδιά ακόμη και για τα μεγάλα οικολογικά θέματα που απειλούν τον πλανήτη μας και απασχολούν την παγκόσμια κοινή γνώμη.